Καλή σας μέρα! Καλημέρα σε όλους και όλες εσάς που παρακολουθείτε αυτό το κανάλι γιατί μαθαίνετε ελληνικά. Θα μπορούσα να έχω ονομάσει αυτό το βίντεο περιμένοντας τη βροχούλα που μας υποσχέθηκε η Έμι. Αλλά ξέρετε τι είναι η Έμι? Έμι. Δεν είναι η Εμιλία. Μπορούσε να είναι η Εμιλία. Όχι, δεν είναι η Εμιλία. Είναι η Έμι με μη και ύψιλον και αυτό είναι ένα ακρονίμιο. Δηλαδή είναι τα αρχικά από λέξεις, τα οποία προφέρονται σαν μία λέξη που θα μπορούσε να είναι και λέξη αυτόνομη. Έμι είναι η Εθνική Μετεωρολογική Υπηρεσία. Η υπηρεσία δηλαδή που μας ενημερώνει για το τι καιρό πρόκειται να κάνει. Και αν ενδιαφέρεστε να ακούσετε περισσότερα για τέτοιου είδους λέξεις, μείνετε μαζί μου και μετά τη μικρή βολτίτσα. Οι λέξεις αυτές, όπως σας είπα, λέγονται ακρόνημα ή αρκτικόλεξα. Αρκτικόλεξα τις λέμε όταν δεν προφέρονται σαν μία καινούρια λέξη. Και θα σας δώσω μερικά από τα πιο συνηθισμένα παραδείγματα ακρονίμιων ή αρκτικόλεξων που μπορεί να συναντήσετε στα ελληνικά. Όσοι μένετε στην Ελλάδα, πιθανόν τα έχετε ήδη συναντήσει και ίσως να ξέρετε κάποια από αυτά και τι ακριβώς σημαίνουν. Πάμε λοιπόν να δούμε. Ελτά. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Ελτά είναι τα ελληνικά ταχυδρομεία. ΔΕΗ. Δημόσια επιχείρηση ηλεκτρισμού. Παλιά ήταν η μόνη επιχείρηση ηλεκτρισμού, ο μόνος πάροχος ρεύματος στην Ελλάδα. Τώρα έχουμε πολλούς διαφορετικούς παρόχους. Ένας από αυτούς είναι η Δημόσια Επιχείρηση Ηλεκτρισμού, η ΔΕΗ. Ο ΤΕ, Οργανισμός Τηλεπικοινωνιών Ελλάδας. Επίσης, όπως και η ΔΕΗ, παλιότερα ήταν ο μοναδικός πάροχος τηλεφωνίας στην Ελλάδα. Τώρα έχουμε πολλούς και διαφορετικούς παρόχους. Ένας από αυτούς είναι ο ΟΤΕ. ΕΦΚΑ, Ενιαίος Φορέας Κοινωνικής Ασφάλισης. Κοινωνική ασφάλιση, όταν κάποιος εργάζεται, πληρώνει κάποια χρήματα σε έναν φορέα, έτσι ώστε να έχει ασφάλιση υγείας και ασφάλιση γύρατος, για να πάρει σύνταξη. Υπάρχουν πολλά διαφορετικά ταμεία. Ένα από αυτά, μάλλον το πιο παλιό, είναι το ΙΚΑ, Ίδρυμα Κοινωνικών Ασφαλίσεων. Τώρα όλα τα ταμεία που υπήρχαν παλιά έχουν ενοποιηθεί και έχει γίνει αυτός ο ενιαίος φορέας κοινωνικής ασφάλισης. Όλοι είναι στον ΕΦΚΑ δηλαδή. Ο ΕΟΠΗ, δεν προφέρεται το δεύτερο υψηλόν, προφέρεται σαν ένα «η», ο ΕΟΠΗ είναι ο Εθνικός Οργανισμός Παροχής Υπηρεσιών Υγείας. Αν χρειάζεται κάτι, οτιδήποτε έχει σχέση με την υγεία, πρέπει να κάνετε κάποιες εξετάσεις, για παράδειγμα να πάρετε κάποια φάρμακα. Για αυτά τα θέματα είναι υπεύθυνος ο ΕΟΠΗ. Ο ΑΕΔ, μια λέξη που δεν υπάρχει πια, ένας φορέας που δεν υπάρχει πια, υπάρχει όμως σαν λέξη στο λεξιλόγιο όλων. Ο ΟΑΕΔ, το όμικρον είναι για τη λέξη οργανισμό, γι' αυτό και λέω ο ΟΑΕΔ ήταν ο Οργανισμός Απασχόλησης Εργατικού Δυναμικού. Οργανισμός Απασχόλησης Εργατικού Δυναμικού, δηλαδή ένας φορέας που ήταν υπεύθυνος για την εργασία, για την απασχόληση. Όταν κάποιος έπαιρνε ένα επίδομα, ας πούμε μία μητέρα,
επίδομα μητρότητας, αυτό το επίδομα το έδινε ο ΑΕΔ. Όταν κάποιος έμενε άνεργος, εγγραφόταν στα μητρώα του ΑΕΔ και μπορούσε να πάρει επίδομα ανεργίας από εκεί. Όταν κάποιος έψαχνε δουλειά, μπορούσε να παρακολουθήσει κάποια σεμινάρια μέσω του ΟΑΕΔ. Ή επίσης μπορούσε να εκπαιδευτεί. Υπάρχουν και τα εκπαιδευτήρια του ΟΑΕΔ, μόνο που πια δεν υπάρχει ο ΟΑΕΔ. Έχει αλλάξει η υπηρεσία πολύ πρόσφατα, φέτος, μετονομάστηκε σε ΔΥΠΑ, Δημόσια Υπηρεσία Απασχόλησης. Αν κάπου δείτε αυτό το σύμβολο, να ξέρετε ότι είναι ο παλιός ΟΑΕΔ. Ένα ακρονίμιο πολύ χρήσιμο είναι τα ΚΕΠ, Κέντρα Εξυπηρέτησης Πολιτών. Από την ίδρυσή τους έχουν βοηθήσει πάρα πολύ στην μείωση της ταλαιπωρίας από την γραφειοκρατία. Τα ΚΕΠ είναι κέντρα, όπως λέει και η λέξη, γραφεία δηλαδή, σημεία σε κάθε δήμο που μπορεί κάποιος πολίτης να απευθυνθεί εκεί για να πάρει κάποιο έγγραφο από το δημόσιο, για να κάνει κάποια αίτηση. Τα τελευταία χρόνια βέβαια πολλά πράγματα μπορεί να τα κάνει κανείς από το σπίτι του μέσω του gov.gr, της πλατφόρμας αυτής, όπου μπορεί κανείς να πάρει βεβαιώσεις, πιστοποιητικά, να κάνει αιτήσεις, πολλά πράγματα χωρίς να τρέχει δεξιά και αριστερά. Όμως πριν από αυτό ένα πολύ καλό βήμα στη μείωση της ταλαιπωρίας, όπως σας είπα, από τη γραφειοκρατία, ήταν τα ΚΕΠ. Υπάρχουν ακόμη. ΔΟΗ. Αν πάτε να πληκτρολογήσετε ΔΟΗ, δεν καταλαβαίνει ο υπολογιστής και σας το αλλάζει και το κάνει 2. 2 δεν είναι. Η ΔΟΗ είναι η Δημόσια Οικονομική Υπηρεσία, με λίγα λόγια η εφορία. Μπορεί να σας ζητήσουν να πείτε σε ποια ΔΟΗ ανήκετε, σε ποια εφορία ανήκετε. Οικονομική υπηρεσία, εκεί που δηλώνουμε τα εισοδήματά μας, διάφορα τέτοια. Και μια που μιλάμε για οικονομία, τι είναι ο ΦΠΑ? Είναι ο φόρος προστιθέμενης αξίας, το VAT που λέμε. ΦΠΑ, και επειδή είναι φόρος, γι' αυτό είναι ο ΦΠΑ. Και για κάθε πολίτη, ο οποίος συμπληρώνει το 18ο έτος της ηλικίας του, η οικονομική υπηρεσία δίνει έναν αριθμό. Ο αριθμός αυτός είναι ο αριθμός φορολογικού μητρώου. Ο αριθμός με τον οποίο καταγράφεται κάποιος στα μητρώα της εφορίας. Όλοι έχουμε έναν, τα ξέρουν όλα για μας. Για την κοινωνική ασφάλιση έχουμε άλλον αριθμό. Έχουμε τον ΑΜΚΑ. Αριθμός επίσης μητρώου κοινωνικής ασφάλισης. Το πάει μαζί με τον ΕΟΠΗ, με τον ΕΦΚΑ, είναι ο ΑΜΚΑ. Ενώ μαζί με τη ΔΟΗ, με τον ΦΠΑ, είναι ο ΑΦΜΗ. Και κάτι που έχει σχέση με τις μεταφορές, αν θέλετε στην Ελλάδα να μετακινηθείτε με το τρένο, θα μετακινηθείτε με τον ΟΣΕ, Οργανισμό Σιδηροδρόμων Ελλάδας. Προτείνω να μην το κάνετε μέχρι νεοτέρας. Είχαμε πρόσφατα ένα πάρα πολύ τραγικό δυστύχημα λόγω παραλήψεων. Αν θέλετε όμως να μετακινηθείτε από πόλη σε πόλη με το λεωφορείο, τότε θα πάτε στα ΚΤΕΛ. ΚΤΕΛ σημαίνει Κοινό Ταμείο Εισπράξεων Λεωφορείων. Και είναι η λέξη που χρησιμοποιούμε για τα λεωφορεία που κάνουν τις μεταφορές από πόλη σε πόλη. Σε χωριά βέβαια, ενώ εκτός πόλης. Μέσα στις πόλεις, μέσα στη Θεσσαλονίκη, ο οργανισμός που κάνει τις αστικές συγκοινωνίες είναι ο ΟΑΣΤ, Οργανισμός Αστικών Συγκοινωνιών Θεσσαλονίκης. Αντίστοιχα για την Αθήνα είναι ο ΟΑΣΑ, Οργανισμός Αστικών Συγκοινωνιών Αθήνας.
Είπαμε για το ρεύμα, είπαμε για το τηλέφωνο. Τι γίνεται με το νερό? Στη Θεσσαλονίκη, υπεύθυνη για την ίδρυυση, για την παροχή νερού, καθαρού νερού στα σπίτια και την αποχέτευση, την απομάκρυνση των βρώμικων νερών από τα σπίτια, είναι η ΕΙΑΘ, Εταιρεία Ίδρευσης και Αποχέτευσης Θεσσαλονίκης. Αν ξέρετε κάποια ακρονίμια ερκτικόλεξα που δεν τα έχω πει και που θεωρείτε ότι είναι καλό να τα ξέρει κανείς, γράψτε τα κάτω. Επίσης γράψτε μου αν τα γνωρίζετε αυτά. Αρκετά νομίζω, γιατί θα είναι αρκετά μεγάλο το βίντεο και είναι και καλοκαίρι και μπορεί να μην έχετε όρεξη να βλέπετε βίντεο με τα ελληνικά. Αν όμως έχετε όρεξη, θέλω να μου γράψετε αν σας φάνηκε χρήσιμο αυτό το βίντεο. Να είστε καλά μέχρι την επόμενη φορά. Γεια σας!